Κάνουμε αυτή τη συνέντευξη σε μια ευτυχή συγκυρία. Έχετε κλείσει τα 95 χθες. Θα ξεκινήσω ρωτώντας σας πώς φτάσατε στα 95 με όλη αυτή τη διάβγεια πνεύματος και όλη αυτή τη σωματική ρόμη, να το πω, που σας διακρίνει ακόμα. Υπάρχει κάποιο μυστικό? Θα σου έλεγα με μια φράση ότι αν στέκομαι όρθιος και είμαι και σε καλή φυσική υγεία και προφανώς κρατώ τις πνευματικές μου δυνάμεις, αυτό οφείλεται στην κράση μου, στο DNA αν θέλετε, αλλά οφείλεται και κατά μεγάλο μέρος στον τρόπο με τον οποίο έζησα μια μακριά και πολυτάραχη ζωή. Εσείς τι κάνατε, ας πούμε, ποια ήταν η διατροφή που ακολουθήσατε, αν υπάρχει κάποιο μυστικό? Διατροφή. Ή η άσκηση, κάνατε άσκηση? Ας αρχίσω από τη διατροφή. Κατά προτίμηση εγώ συμπαθώ, μ' αρέσει να τρώω όσπρια, φρούτα, χόρτα και πολύ λάδι και πολύ μέλι. Όλα αυτά είναι υγιεινά όμως, κύριε Πρόεδρε, που μου λέτε. Η πανάρχαια τροφή του ανθρώπου ήταν το στάρι. Στάρι ολικής άλεσης, ζυμωμένο στο σπίτι, είναι το ψωμί που τρώμε. Είμαι βέβαιος ότι η δίαιτα του ανθρώπου παίζει ρόλο στην υγεία του και στη μακροζωία του. Σημαντικό ρόλο, λέτε. Έχω μάθει ότι σας αρέσουν πολύ οι αγκινάρες. Τρώτε ομή αγκινάρα. Τρώω πολύ συχνά. Πολλά ομά λαχανικά και κυρίως ομή αγκινάρα, η οποία είναι και ωραίος μεζές για το κρασί και για την τσικουδιά. Δεν το έχετε βγάλει το αλκοόλ από τη διατροφή? Υπάρχει μια τσικουδιά? Εγώ λέω καμιά φορά επομένως ότι ό,τι υπάρχει στον κόσμο το έχω πιει και όλα τα καλά πράγματα τα έχω φάει. Είμαι καλοφαγάς, μ' αρέσει το καλό φαΐ και μ' αρέσει και το πιωτό με μέτρο. Κάθε Δευτέρα παραγγέλνω τη φασολάδα μου. Η τροφή είναι ένα στοιχείο, χωρίς καμιά αμφιβολία. Η κίνηση είναι ένα άλλο. Ο άνθρωπος πρέπει να γυμνάζεται. Εγώ από μικρός γυμνάστηκα πολύ, ήμουν γυμνασμένος. Μ' άρεσε πολύ να περπατώ και το περπάτημα είναι η καλύτερη άσκηση την οποία μπορεί να κάνεις και μέχρι το τέλος της ζωής σου. Και ακόμα εκείνο το οποίο είναι σημαντικό είναι και όταν ακόμα σε μεγάλη ηλικία όπως είμαι τώρα δεν μπορείς να περπατάς πολύ. Ας περπατάς λίγο, έστω και μέσα στο σπίτι, να σηκώνεσαι κατά διαστήματα, να κινείσαι. Η κινητικότητα, η άσκηση. Ο άνθρωπος δεν πρέπει να εγκαταλείπει ποτέ τον εαυτόν του και βέβαια είναι κόπος, αλλά το χρειάζεσαι. Η σχέση σας, κύριε Πρόεδρε, με τον ύπνο ποια είναι? Πολλές μελέτες τελευταία λένε ότι ο ύπνος όταν είναι σταθερός, όταν κοιμάσαι μια συγκεκριμένη ώρα, όταν έχεις μεσημεριανό ύπνο, όλα αυτά βοηθούν πάρα πολύ. Οι σχέσεις με τον ύπνο είναι καλές. Κοιμάμαι πάντοτε το μεσημέρι. Η σιέστα, ο μεσημεριανός ύπνος που κόβει τη μέρα στα δυο, για ανθρώπους που ξυπνούν πρωί και που κοιμούνται αργά το βράδυ. Για ανθρώπους που έχουν συγκεκριμένες ώρες κατάκλησης ή αφύπνισης? Εγώ πάντοτε και ως πρωθυπουργός και στις πιο δύσκολες ώρες, στις 2 και 4 ήμουν σπίτι το μεσημέρι, έτρωγα το μεσημέρι πάντοτε το κύριο φαγητό το δικό μου, το μεσημεριανό. Εγώ το πρωί ξυπνώ και παίρνω το πρωινό μου, το οποίο συνήθως πλην όταν ταξιδεύω και ένα Σαββατοκύριακο που το πλουτίζω, παίρνω μια κουταλιά μέλι με ένα ποτήρι κρύο νερό, μετά ένα μεγάλο χυμό από πορτοκάλι, grapefruit, καμιά φορά και μανταρίνι, και μετά τρώγω τιμετριακά με λίγο αλάτι. Αυτό είναι το πρωινό μου. Το κύριο μου φαγητό είναι το μεσημέρι και το βράδυ τρώγω κατά το δυνατόν ελαφρά. Μ' αρέσει το φαγητό, είναι μια από τις χαρές της ζωής, αλλά δεν πρέπει να τρώεις περισσότερο από όσο πρέπει και πρέπει και αυτό να το ελέγχεις. Όπως πρέπει να ελέγχεις και όλες τις απολαύσεις της ζωής και να μην παρασύρεσαι. Το πιωτό, τον πρωτήτερα, πρέπει να πίνεις μετρημένα και είναι μια ευχαρίστηση στη ζωή. Το τσιγάρο είναι εξαίρεση. Το τσιγάρο πρέπει να κοπεί από τη ζωή των ανθρώπων. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Δεν καπνίσατε ποτέ, κύριε Πρόεδρε? Κοιτάτε, εγώ κάπνισα ένα διάστημα. Άρχισα να καπνίζω στη γερμανική κατοχή και μετά κάπνισα μέχρι το 1953, οπότε το έκοψα. Είστε άνθρωπος που πάει στους γιατρούς? Εγώ, παρά το γεγονός ότι είχα εξαίρετη υγεία μου, βέβαια είχα περάσει ένα τύφος στη διάρκεια της γερμανικής κατοχής
ο οποίος με έφερε στα πρόθυρα του θανάτου. Ήμουν, σκεφτείτε, 75 κιλά νέος και είχα δαχτυλίδι μέση, αλλά έχασα στον τύφο 12 και ξύπνησα 63 κιλά. Παρά το γεγονός ότι πέρασα αυτή την αρρώστια, η υγεία μου ήταν πολύ καλή και δεν είχα προβλήματα υγείας. Ήμουνα όμως άνθρωπος, και το συνιστώ, που πήγαινε ευχαρίστως να κοιταχτεί. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι πρέπει να κοιτάζονται προκαταβολικώς. Αρρώστιες που γίνονται, που δεν είναι θανατηφόρες. Παράδειγμα, στις γυναίκες ο καρκίνος του μαστού, αλλά προπαντός στους άνδρες, που εγώ έχω πολλές τέτοιες περιπτώσεις, καρκίνος του προστάτη, συνήθισε αρρώστια. Οι άντρες σε ηλικία 80-85 ετών, 80% έχουν καρκίνο του προστάτου. Δεν πηγαίνουν στο γιατρό, φοβούνται να το ακούσουν. Όταν έπρεπε να κάνω επέμβαση έκανα. Έχω κάνει πολλές επεμβάσεις στη ζωή μου. Είχα ανέβρισμα της κοιλιακής αορτής και το αντιμετώπισα. Ήμουν στα πρόθυρα εμφράγματος και πήγα στον Άσιο, και όταν οι γιατροί σκεφτόντουσαν πώς θα μου το πούνε, τους είπα εγώ ότι το βράδυ θα με χειρίσετε, και έκανα εγχείρηση ανοιχτής καρδίας με 3 bypass. Μετά με μερικούς μήνες κολυμπούσα στο Μαράθι, στο ακροτήρι. Θέλω να πω ότι δεν πρέπει ο άνθρωπος να φοβάται τον γιατρό, και δεν πρέπει να φοβάται να παίρνει τα μέτρα του και να βλέπει τι ακριβώς του συμβαίνει. Οι Έλληνες είναι φαρμακομανείς. Είμαστε φαρμακομανείς. Η Μαρίκα και η γυναίκα μου ήταν. Το σπίτι μας ήταν ένα φαρμακείο. Κάθε 6 μήνες αδειάζαμε τα ντουλάπια μας από τα φάρμακα που έμεναν να χρησιμοποιείται. Εγώ δεν είμαι. Εγώ χρησιμοποιώ το φάρμακο όπου χρειάζεται, με μέτρο αυτά που πρέπει. Έχω και εγώ μια λίστα φαρμάκων. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μου τα φέρουνε. Καλά δεν ξέρω τι καταπίνω. Είμαι όμως πειθαρχικός. Κάνω αυτά τα οποία μου λένε οι γιατροί. Αλλά δεν αναζητήσατε αυτό το μαγικό ελιξίριο, τη βιταμίνη ή οτιδήποτε άλλο? Δεν έχω προς τις βιταμίνες, ούτε πιστεύω ότι υπάρχουν θαύματα μαγικά στη ζωή. Το πρόβλημα της υγείας του ανθρώπου και τη σωματική του αντοχή και εξαρτάται κατά μεγάλο μέρος φυσικά από τη φυσική του κατάσταση, πώς γεννήθηκε, αυτό που είπαμε στην αρχή, το DNA του, αλλά και το πώς ζει. Ο τρόπος που οργανώνει τη ζωή του παίζει μεγάλο ρόλο. Ο άνθρωπος πρέπει να παίρνει διακοπές. Πρέπει να σταματά τη δουλειά του ορισμένες ώρες και να αναπαύεται. Εγώ βέβαια είχα και ακόμα και τις πιο δύσκολες μέρες. Κύριε Πρόεδρε, κάνοντας αυτή τη συνέντευξη, σας έχω δει πολλές φορές να χαμογελάτε. Είναι ελιξίριο ζωής το χαμόγελο? Βέβαια. Ελιξίριο ζωής είναι το χαμόγελο. Τι σας κάνει να χαμογελάτε ακόμα και σήμερα? Κοιτάτε, απλά πράγματα. Κοιτάτε, εγώ είμαι άνθρωπος ο οποίος αγαπά τη ζωή. Το έχω πει πολλές φορές. Μ' αρέσουν οι ζωές. Και οι μικρές χαρές της ζωής, που συνήθως οι άνθρωποι τις περιφρονούν. Πάντοτε στον κόσμο, στη ζωή βλέπεις, υπάρχουν δύο πλευρές. Υπάρχουν άνθρωποι που βλέπουν συνήθως τη στραβή, την ανάποδη, και άνθρωποι που βλέπουν την καλή, ή τουλάχιστον παράλληλα βλέπουν και την καλή. Εγώ ανήκω στους δεύτερους. Οι στεναχώριες δεν είναι ένα πράγμα που μας γερνάει πρόωρα ή μας δημιουργεί προβλήματα στην υγεία? Μας γερνάει. Από εκεί και πέρα όμως βέβαια είναι θέμα χαρακτήρος που δεν αλλάζει, αλλά και προσπάθειας που κάνει ο άνθρωπος, ο οποίος μπορεί εν μέρει να τυθασεύσει το χαρακτήρα του, να μην παρασύρεται από την απελπισία, από τη στεναχώρια, από το άγχος, και να αντιδρά. Εγώ άρχισα από την να σας λέω ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος από τη φύση μου δεν έχω άγχος. Ποτέ στη ζωή μου δεν αισθάνθηκα άγχος. Κοιμάμαι και ξυπνώ, κατεβάζω ορυντό. Ισχύει για μένα αυτό? Σε ένα φιλμ το ακούσατε. Αύριο είναι μια άλλη μέρα. Σκλείσαμε το εδώ και αύριο βλέπουμε, κοιμηθούμε μεταξύ. Ο άνθρωπος πρέπει το άγχος του, τη στεναχώρια του να την πολεμά. Διότι καμιά φορά σε πλακώνει και σε παρασύρει. Υπάρχει μια δυνατότητα
να αντιδράσει κανείς, και αυτό είναι πολύ σημαντικό.